πέντε θέσεις. Έτοιμοι. Και έχουν φύγει και έχουν φύγει κανονικά. Στο πρώτο διάδρομο ο Γιώργος Ζένιος, στο δεύτερο η Άλκης στην Παυλίδου, στον τρίτο η Χριστίνα Παυλίδου ακολουθεί, στον τέταρτο διάδρομο ο Χριστόφορος Χριστοφόρου, στον πέμπτο διάδρομο η Έλενα Χριστοφή δίπλα της, καταϊδρωμένος ο Σοφοκλής Κασκαούνιας, στον έβδομο διάδρομο η Μάρα Κωνσταντινού, στον όγδοο ο Σίμος Τσάκας και στον ένατο ο Σαβάκης Παϊσίου. Και είναι η κωμωδία του Σίγμα «Βουράτε γειτόνι». Να βουρήσουμε, φωνάζουν οι γειτόνι. Κάποιος καυκάς εκείνη και μπουκάτο στον μπαλκόνι. Χάνει η μάνα το παιδί και το παιδί τον κύρι. Κι αφήνει ο φίλος της αφού το παρατήρει. Η κόμενα του τέταρτου μαλώνει με την πέπα. Κι ο Ρίκος την αστάζει αφουρά την ούλη μέρα. Φουράτε να βουρήσετε, ελάτε να τους δείτε. Κι ενώ πως τους γειτόνους σας με τους κατηγορείτε. Είμαι ο Αρτεμάκη. Κι εγώ είμαι ο Ιαννής. Κι εγώ είμαι ο Σοφρόνης. Ξέρετε το παιδί. Κι εγώ τελειώσα τη σχόλη την αστυνομική. Κι εγώ σπούδασα μάγειρας και ζαχαροπλαστική. Εμένα που με βλέπει. Είμαι ο Ποστοφός και όλοι σας το ξέρετε. Είμαι ηθοποιός. Hello! Εγώ είμαι η Νεστάζια και είμαι αισθητικός. Παιδιά, βουράμε ο Χόρκατος. Εχαϊδευτικά που το λέγει. Εγώ είμαι ο Ρίκος, πλούσιος πολλά. Και μόνος μου τα έκαμα, δούλεψα σκληρά. Ρίκο! Ρίξε δά, ρίξε δά. Εγώ είμαι η Πέπα, γυναίκα του Φτιαγά. Τούτη είναι η μάμα μου και τούτος ο παπάς μου. Τούτη είναι η φίλη μου και τούτος ο πελάς μου. Κικίτσα, πακάς μου. Φουράτε να προλάβετε, ελάτε να τους δείτε. Και ενώ πως τους γειτόνους σας με τους κατηγορείτε. Ως γεγονός, παρά να σεις γείτονα κακό, καλύτερα να βγει τα μάτι σου. Αου! Ένε κατάλαβα. Το δημοψήφισμα της Ναστάζια βρίσκεται σε εξέλιξη. Αλλά οι έπικοι διχάζουν. Γίνει, είπε μας έπικους. Έπικοι είσαι και φαίνεσαι, εντάξει. Και αν νομίζεις πως επειδή είσαι αισθητικό και μπογιατίζεις τη μουτσούνα σου και είσαι όμορφη μης, εγελάσα σου. Θωρέ, θωρέ, θωρέ στον τη βουκάν, α. Μόνο νερό και ροδάστε μα βάλω. Ευχαριστώ, α. Και κάνω τρίτα σέρκα εγώ. Τέλειο, όμορφε, τέλειο, πάμε να φύγουμε. Άντε. Τελικά θα ψηφίσουμε, ναι. Όμορφε, τάραστε να φύγουμε και ταράξαν τα νεύρα μου, ένιμπο. Πού σαν είναι. Έλα, τάραστε, τέλειο, ένιμπο. Πού μάνα μου, δεν είδα. Ο Άγγελος, μετά τον καυγά, επιστρέφει. Και η Πολίτσα είναι τρυφερή όσο ποτέ. Θα φύγεις αγάπη μου, τέλειωσε, θα φύγεις που τσι κάτω και θα'ρθεις δα με, θα'ρθεις δα κάτω. Α, μαμά, με άσκεψες. Να'ρθεις να σου μαϊρεύκω, αγάπη μου. Ναι, μαμά, αλλά για να'ρθω εγώ πρέπει να'ρθεις και η γίτσα, ξέρεις το. Να'ρθει, να'ρθει, αγάπη μου, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Να'ρθει, να σε θωρώ, να σου μαϊρεύκω, να τρώεις, να χαίρομαι. Άντε, να φάμε όλοι μια και φέρνεις τα ρε πολίτσα. Με, μην έτσι εσείς πας στο φαΐν του μαρού, είναι του μαρού τούτο. Έλα, Άγγελε μου, έλα, βασιλιά μου, εσύ, έλα. Και ο Σοφρονάκης λέει τα παράπονα του στη μάμα του. Κάθε μέρα με το σπίτι κάποιον έχει, ποτέ δεν είμαστε μόνοι μας. Πρέπει να καταλάβετε ότι θέλω και εγώ λίγο χρόνο με την γιγίτσα. Ε, τη νύχτα είναι που κάνετε, ρε. Σε απειράν τώρα κι εσύ. Αγάπη μου, τι ούλη είναι μέσα στο σπίτι σας. Είδες και η πεθέρα μου, ο πεθερός μου, ο Αρτεμάκης, ο Ιαννάκης, είναι ισόδια, ε. Και τι γυρεύκουν τούτοι ούλοι, αγάπη μου, σπίτι σου. Ότι γυρεύκει και εσύ, Πολίτσα. Σιωπή, ρε, εσύ, Αντωνάκη. Σιωπή, κι εγώ δεν είμαι το ίδιο με την Σότια, με τον Γιαννή, με τον Αρτεμάκη. Εγώ είμαι μάμα, Αντωνάκη, είμαι μάμα εγώ. Τίποτε, θα πάμε και πάνω και θα πάμε να εξηγηθούμε να δω. Δεν μπορούν μάνα μου τα παιδιά να τους έχουν τούτους ούλους, ούλη μέρα μες στο σπίτι τους. Ρίκος και Έρικ μιλάνε για business. Πόσες χιλιάς θέλεις για να χτίσεις ένα ξενοδοχείο, ρε. Ενώ ένα πάρκινγκ τι θα σου στοιχήσει, ρε. Μια ομπρέλα και μια τσάρα να κάθεσαι που κάτω και μια παγωνιέρα για το νερό, ρε. Εγώ σου λέω θα βάλεις και 200 αυτοκίνητα, ρε. Που κιόλιδες το ένα πόσα που είναι, ρε. Τα αδεφία μου. Περίμενε να καλοκαιρέψει, πρώτα. Τάτι, δεν μπορώ να κάνω ώσπου να καλοκαιρέψει. Για ξαναδείς. Ήβρα τώρα, θα σου πιάω μια θέση στο παντοπουλίο του Αγιάν τον Ιούρα που λάς σταρτάρ. Όχι, τάτι, προτιμώ το πάρκινγκ. Ερίκ, να κάνεις και όπου σου αλλού εγώ, εντάξει. Η Κάτι
φτάνουν στους Μάπουρους. Όσο ετεροβαρής αδερφή του Σοκράτη μπορεί να ψηφίσει. Ορίστε. Κι εγώ ως ετεροβαρής κουνιάδος. Οκ, κι εσείς άντε ψηφίστε. Άντε τελειώνετε, ψηφίστε να πιένει ο καθένας έστω του και πολύ να μετά μέσα. Κάτσε ρε πουλίν, ακόμα τώρα έρθαμε. Επόμενη να έρθει στην πεθερά. Θα κάνουμε καμιά μαγερκά να διπλήσουμε και πάμε. Ας είπαν παραπάνω που τους έπικους του δει. Ορίστε. Ορίστε και ο δικός μου κορού. Και τελικά αρχίζει η καταμέτρηση των ψήφων. Όχι. Yes! Όχι. Yes! Yes! Huh? Ναι, κυρία Κωνσταντίνα, ναι. Οκ. Όχι. Yes! Ναι. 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 Και ναι. Πέτε μου παραπάνω τα ναι. Πέτε μου τώρα. Όχι παραπάνω κορού. Είναι βροντερόν το ναι. 6 ναι, 3 όχι. Διπλάζει. Μα γιατί. Αφού σας τα εξήγησα δεν έχω όρια γιατί δεν καταλάβετε. Μάνα μου. Ότι δεν έπρεπε να ψηφίσω. Φύρα μου τα Δεν έπρεπε να ψηφίσω μάνα μου. Τότε φαίνονται ότι εν του ναι. Ένα λεπτό και δεν κατάλαβα. Δηλαδή με τον ναι παντρεύκεσαι στο χωρκό. Εγώ με τον ναι νομίζα πως δεν παντρεύκεσαι στο χωρκό. Γιατί κύριε χωριά το είχατε. Γιατί αφού σας τα εξήγησα. Sorry κορού, γράψε λάθος. Είναι παραπληροφόρηση διότι δεν σ' άφησε ο κύριος Μάπουρος. Δεν σου έδωσε τον χρόνο να μας το εξηγεί. Εμπειράζει. Μην πανικοβάλλεσαι. Κάμε και εσύ επιστολή διαμαρτυρία στο Φερχόγγε και ζήτα του χρόνο για να μας εξηγήσει. Και στο κάτω-κάτω ασόγει την άδεια να κάνεις ένα δεύτερο δημοψήφισμα και αν δεν τελειώσεις με το δεύτερο κάνεις και έναν τρίτο και έναν τέταρτο και έναν πέμπτο ως την αγενή το δικό σου μόνο. Ως την αγενή το δικό σου. Τάτι, I like it. Αρέσκει μου λαλό. Και εμένα αρέσκει μου ρε, και εμένα. Τάτι, ευχαριστώ σου πολλά που με έφερες. Ούτε να το σκέφτεσαι. Τάτι, είμαι πολλά χαρούμενος, είμαι happy. Εγώ να δεις πόσο happy είμαι ρε, Ρίγκ. Είμαι πολλά ρε, είμαστε τσις πιο happy. Να πω ψε μου να πάμε νέσου για να μετρήσουμε την εισπράξη, να δεις πόσο happy να είμαστε τσις πιο. Άντε. Ωχ, Παναγία. Άντε ρε. Φώναξε. Δεν μπορώ να φωνάξω. Εντάξει, να διαφημίσουμε το πράγμα που να πουλήσουμε. Εντάξει. Έχει αγγούρκα! Έχει αγγούρκα! Έχει αγγούρκα! Σταμάτα. Περάστε κύριε, έχουμε ένα κουράκια κύριε, έχουμε ένα κουράκια φρέσκα. Τώρα τα κόψαμε, ούτε περπολή κύριε. Ακόμα είναι οθιά εμπάνω κύριε, έχουμε και βαζάνια ολόφρεσκα κύριε, όπως το γάλα κύριε. Έχουμε κύριε, πρόσεχε, έχουμε και πατάτες αμε κύριε. Πατάτες ωραιότατες, βιολογικές πατάτες. Στάδι, έχουμε πατάτες βιολογικές. Επειδή δεν έχουμε είναι από δηλαδή. Α, και καταλάβουν τούτοι, ρε. Α, δεν κατάλαβα. Ρε, κοίταξε να δεις, μου. Κοίταξε να δεις. Δάμε, κάνουμε εμπόριο, καταλαβαίνεις. Εγώ στραβώνω και πουλώ και εσύ αν βλέπε και φόρασε, καταλάβεις. Άντε, φώναξε. Οκ. Έχει αγκουράκια, έχει πολλά ωραία αγκουράκια.
Το ρόστα κόψαμε που την οθιά. Το περβάλλει εγκόμα πάνω τους. Μα να πού λαλείς ρε, τι λαλείς ρε. Ρε μα πού ρε μα, πού τον αγωνιστήκες τούτο. Να σε κόφτει ρε εσέναν. Ευκάνες του άδεια, οξάν παράνομο ρε. Για να δει. Είναι τα ρατσάμπονι ρε. Εσύριος είναι ο Ορδανός είναι άμπονι. Όχι ρε Σουηδός ρε. Φέρνω το γεγονό που την Ευρώπη ρε. Άντε ρε Ρίκ, φώναξε για μου. Όχι Ρίκ, άμα είμαι Σουηδός and Έρικσον που είμαι. Μπράβο ρε. Έρικσον. Μπράβο ρε Έρικσον. Άντε ρε φώναξε ρε, φώναξε. Έχει τον Ρίκ. Θα τους κλείσω το τους ουλούς, θα τους κλείσω. Έχει μπανάνες. Μπράβο ρε Ρίκ. Έχει κρεμπούθκια. Έχει κολοκάθι. Έχει ροποτουάκι. Έχει μισταλούι. Όλα πολλά ωραία το έχουμε. Έκλεισες το χορκό, αγάπη μου τον κάθε ναι, όξα το συμβούλιο βελτιώσει. Την εκκλησία, ρε αμάν. Και τι άλλο. Το παρπερκόν, εντάξει. Ω, πολλά καλά, πέ μου, βάθην κάμνο. Μερί, έκλεισε. Το παρπερκόν. Μερί, σε παρακαλώ. Αγάπη μου, δεξίωση που θα κάνεις. Αγόρασε σπίτι. Μα πού? Εκεί. Πού εκεί? Στην Ελλάδα να μπαίνω τώρα. Ναι ρε. Και χαίρεται πάρα πολλά. Δεν ξέρεις πόσο πολλά χαίρεται. Όχι, ξέρω πόσο πολλά χαίρεσαι εσύ. Μερί, λες να κάνουμε λάθος ρε. Είναι λάθος. Για τα χωριά. Οπα, τα ούλα τζάμε. Τι ούλα. Όχι να μου παίζεις πελόν. Ούλα τζούλα, αλλά τούτο δεν το περίμενα από σένα. Κοίταξε ρε, το χωριό έχει το πράσινο του, τον καθαρόν του τον αγέρα, τους γαδάρους του, τις τσούρες του. Γιατί ρε, τι σου έκαναν τα τσουράκια και τα γαδουράκια. Πώς έχουμε εμείς σπίτι μας τα σκυλάκια και τα γατάκια. Και οι χωρικοί έχουν τα κίνα, έχουν το κακό. Αγάπη μου, άλλο να έχεις ένα πούτουλ στο σπίτι σου και άλλο να έχεις γάδαρο. Γιατί ρε Μέρη, γιατί είναι τόσο συμπαθητικά ζωάκια τα γαδουράκια. Έχουν μεγάλα αυτιά, αμυγδαλωτά μάτια. Όχι μάνα μου, να σε δω με το τσεμπέρι καβαλιτσεμένη του γαδάρου και δεν θέλω τίποτε άλλο στη ζωή μου. Δεν θέλω τίποτε άλλο. Άλλον αν αντρούλα μου και θέλω τίποτε άλλο. Και να με σπάσουν εμένα τούτη τα μέσα. Όχι, έτσι να κάθομαι πάνω στη βεράντα μου και να ακούω τα ειδόνια. Και τίποτε άλλο δεν θέλω. Α, με τον Γιωργάκη, κόρη μου μαζί, καλό. Αντρούλα, πριν να πάει σχολείο, κόρη μου, πριν να πάει. Αν και τώρα, δαλούσι με την Ευρώπη, να έχει διάφορα σχέδια τώρα για τα χορκά. Πέφτει και μου στράφουν έσω τους, να σώσουμε το χορκό μας. Εγκρίμα, καλό είναι εγκρίμα. Αφού μπορεί, Αντρούλα, κουράστηκα. Πώς να προλάβω, κόρη μου, για να πλύνω, για να πλώσω, για να σιδερώσω, για να μαϊρέψω, για να καθαρίσω το διαμέρισμα. Μα ποια βαθούλα. Όχι, κόρη μου, έρχεται η βαθούλα πιο. Ω, εθυμώθηκε. Ξέρεις την ότι της αναδόχνη. Με ποιον εθυμώθηκε, με τον Ρίκον εθυμώθηκε. Ξέρεις τον Τζετζίνο συνταπίσσα κάσσα σένι. Α, μάνα μου. Πέτεις, κόρη, να χαρείς τίποτε. Πέτει και εσύ, α. Πέτεις, εσένα να ακούει, σου πείθιστη. Άντε, κόρη, αντρούλα. Εγώ κανονικά, αντρούλα μου, έπρεπε να έχω γενέκαν έσω μου τώρα που έχω το μωρό. Ναι. Μα επιτρέπετε τόσα χρόνια να καθαρίζω εγώ τους διαδρόμους, να καθαρίζω τις σκάλες. Εν τον ξέρεις την ταπίσσα κάσα σένι. Όχι, εν το φούμε, αντρούλα. Εν το φούμε. Εν το μουρμουρκόν του που βαρκούμε. Σιγά που να βοηθώ τον Ρίκο. Άντε, κόρη, να χαρείς. Πέτεις, κόρη, αντρούλα, τίποτε και εσύ να χαρείς. Αντρούλα, χτυπού μου. Να σου πω, σε παρακαλώ να της πεις, α. Άντε, μάνα μου, άντε, πιάσου. Έρχομαι! Πού πας με τα σκουπίδια εσύ? Ποια σκουπίδια? Ένα από τούτα που κρατάς. Είναι τα πίτα μας ρε μάμα. Είναι τα πράμα. Εσύ τίποτα φάμε. Τα άπλυτα σας. Α. Κικίτσα.
Ποτέ προλάβετε να κάνετε τόσα άπλητα, κόρη μου. Πριν τρεις ημέρες έβαλα σας δυο πλυντήρια. Ε, τι θέλεις, ρε μαμά, να μείνουμε να βρωμίσουμε. Όχι, κυκίτσα μου, αλλά εσείς πρέπει να αλλάξετε τρεις φορές την ημέρα για να είστε τόσα άπλητα, κόρη. Άντε, ρε μαμά, τώρα ήβρεστε να μουρμουράς. Θέλεις να με μουρμουρώ? Ναι, θέλω να με μουρμουράς. Ωραία. Πήγαινε πια στο σίδερο να σιδερώσεις, να ξεκουραστώ κι εγώ λίγο. Ρε μαμά, είναι πτώμα μου να πιάσω τώρα το σίδερο. Έχει ψωμί. Γιατί είσαι πτώμα, κυκίτσα μου, ετσάπιζες, οξαϊπότιζες. Μητέρα, μιλώσου, έχει ψωμί. Όχι, κύριε Σοφρονία, έχει. Πώς θα φάω εγώ τώρα το χαλούμι με ντομάτα? Πετάχτου να φέρεις. Ε. Ινταπέ, ρε, ινταπέ. 100 μέτρα είναι ο φούρνος που δαμε. Ε. Πέτουν να με μου λαλεί πέ. Πέτουν να με μου λαλεί πέ, γιατί θα πέσει του βούρου και θα θωρεί πίσω του. Με με πιάσει πελάρα μου, γιατί θα πέσει του βούρου και θα θωρεί πίσω του. Πέτουν! Πίσω έχει αχλάδα την ουρά, αρτεμάκι μου. Πίσω. Δεν κατάλαβα. Θα καταλάβεις. Να μου να καταλάβω ρε σωτιά. Άμα σε αφήσεις τα κρύα του λουτρού. Ακού μπελίστε ρε, δεν μπορεί να λύρε. Ακού να με αφήσεις τα κρύα του λουτρού λάρι. Ε, μπελί. Μου άρτε, μάγι μάγι μου μιλάς. Και ρε άρτε, μη μου άρτε μάγι να πού. Σου το λάρω ρε σωτιά, σου το είπα εγώ. Ο άνθρωπος μιλούμε δεν έχει υπόθεση. Έχει μια ιδιά για τον εαυτό του. Τι να σου πω. Εγώ ρε, εγώ έχω ιδιά για τον εαυτό μου, ξέρεις εσύ. Ακού ρε, δεν το πιστεύω ρε, σιώπαρε, γιατί να σε είχα πάρει μου λίγο πιο ρε. Μπράβο να λέει σιώπαρε, είσαι ο πιο εγωιστής άνθρωπος. Δεν έχει πιο εγωιστή άνθρωπο που σένα θα μέσα. Εγώ ρε εγωιστής ρε, εγωιστής. Άντε. Σταματάτε. Είσαι κι εσύ πολλά εγωιστής ρε, για μη είσαι. Άντε πια μίλησε ρε. Πέμε ότι είμαι εγωιστρία εγώ τώρα. Όχι όλα, ποτέ εγωιστρία, ζωδιά, ποτέ. Εγώ ρε. Ναι εσύ, και πέμε να μπορεί να είσαι ότι να με αφήκεις τα κρύα του λουτρού ρε ζωδιά. Εννοώ να σε αφήσεις ξύλον, αγόρι μου. Καλά παλιά κουβέντα τούτο. Σου πήρε εσύ ρε, που να μου μιλήσεις ρε. Γιατί η ζωδιά μου θα με αφήσεις ξύλον, κατάλαβα, πες μας να δούμε. Διότι είναι ηθοποιός, αγάπη μου. Και επειδή είναι ηθοποιός, δεν είναι κατάλαβα. Έρθε μάγκε μου, ηθοποιός με μάιρα λεβέντε μου δεν τερκάζει. Σοβαρά, ενώ τερκάζει με πάτσο, Πέ μου ρε σου. Όχι, σταμα, πέ μου, δεν μου εννοείς, πέ μου, εμένα. Δεν τερκάζει ηθοποιός με μάιρα, ας πούμε. Εγωνιάζει, να σου το πω. Εγωνιάζει ρε φίλε, εγωνιάζει. Ηθοποιός με μάιρα. Έλα, εγωνιάζει πάτσο μου. Πρόσεξε, έστειλε μήνυμα για να έρθει να με. Και πρόσεξε να δεις τι θα μου απαντήσεις σε λίγο. Περιμέ. Άκου το. Και διαβάζω μεγαλοφόνος. Δεν πειράζει σας να διαβάζω μεγαλοφόνος, έτσι. Α, καθόλου, Ξεκινούμε. Λοιπόν. Αρτεμάκι μου. Δεν χρειάζεται να τονίσω το μου, α. Ακούετε εδώ, δεν χρειάζεται να το τονίσω το μου. Λοιπόν, πριν να προχωρήσω παρακάτω, πάτε στήσουμε να δείτε να μου ακολουθεί. Πάτε. Και δεν μιλάτε, παιδιά. Δεν μιλάτε, α. Ακούετε. Λοιπόν, αρτεμάκι μου. Δεν θα μπορέσω να έρθω. Α? Λαλή, δεν θα μπορέσω να έρθω, α. Κοιτάξτε. Δεν θα μπορέσω να έρθω, μην με ρωτήσεις γιατί. Γιατί ρε παιδιά. Φαϊθήκετε ρε. Γιατί να μου συμβαίνει με ασυνέχεια το πράγμα. Συνέχεια να μου συμβαίνει το πράγμα ρε. Τι κάνω λάθος εγώ. Δεν κατάλαβα τι κάνω λάθος. Γιατί να μου συμβαίνει το πράγμα. Πες μου τι κάνω λάθος. Πέντε μου ρε τι κάνω λάθος. Λάθος ρε Λάλο σου, καταλαβαίνεις ο ξανέν καταλάβεις ρε. Όχι. Ναι όχι ρε. Εν καταλάβω γιατί λάθος. Αν τώρα σε καταλάβεις, αφού έκλεισε ο ρεμός σου εφράκτας. Ρε, πρέπει να παλά ρε, να φκαινεί επαλά, να μην σφίγγεις τα νεύρα του λαιμού σου ρε. Εν τέλος ρε να μας ακούσει ο κόσμος. Άντε πάει. Πρόσεξε να καταλάβεις ρε. Περάστε κύριε. Πού να με. Περάστε κύριε. Ορίστε κύριε. Ορίστε κολοκάσι κύριε. Ορίστε κουνουπίδι κύριε. Μούχτι κύριε. Χώμα το κουνουπίδι κύριε. Εν έτσι που λαλώ και εγώ τάτη. Εν έτσι που λαλείς. Εν έτσι που λαλείς. Αλλά σφίγγεις τα νεύρες του λαιμού σου. Και ένα ακόμα λίγο να μην ευκάλεις φωνή ρε. Πρέπει που δαμέ ρε. Που δαμέ να ευκένει η φωνή. Κατάλαβε. Να σε πουν λαόφωνο. Πρόσεξε.
Περάστε πάρτε κύριε, αγοράστε κύριε, φρέσκο πράγμα κύριε. Μεν το σύγκεις κύριε, σε παρακαλώ. Να δούμε κύριε. Να κύριε το σύγκεις κύριε, πήγαινε να το δεις κύριε. Άντε να δω. Δεν τσίσω να αγοράζω. Να με αγοράσει ρε κουμπάρε, να με αγοράσει. Άντε ρε κουμπάρε, πήγαινε που δάμε, ορίστε μας. Τάτι, έστειξε τον πελάτη. Να τον διώξω, να μπορώ να κάνεις έτσι πελάτη ρε. Έτσι μια σου ρε, έτσι πελάτη δεν τους σέλει ρε δάμε. Εντάξει, περάστε, περάστε κύριε, περάστε, πρώτο πράγμα, ορίστε κύριε, βαζάνι κύριε, φρέσκον, υπάρχει τροσάκο απάνω κύριε, κομμένον τώρα που τα περβολή κύριε, ορίστε, ευρωπαϊκά πράγματα κύριε. Κάτι πουλάω ρε τούτο. Ποιο? Το ευρωπαϊκά. Βάντε τώρα που κάνουμε τη δουλειά ρε, πρέπει να προσαρμόζεσαι ρε, περάστε, περάστε, έχουν τη βούλα της Ευρώπης πάνω κύριε. Τη βούλα. Τη βούλα της Ευρώπης πάνω κύριε. Κατάλαβε ρε. Κύριε. Έλα κύριε. Έλα να δούμε τα ευρωπαϊκά κύριε. Τα ευρωπαϊκά μας κύριε. Τα ευρώ πρώτα κύριε. Τα ευρώ πρώτα. Α. Το χρήμα πρώτα κύριε. Το χρήμα. Να έτσι κάνουμε στην Ευρώπη. Πρώτα πιάνουν τα γυαλιά. Βεβαίως στην Ευρώπη πρώτα διάς τα ευρώ και ύστερα πιάνεις το... That's right. Έχει δίκιο, Daddy. Α. Δηλαδή έτσι κάνουμε στην Ευρώπη, ναι. Yes, yes, πρώτα τα ευρώ. άντε κύριε, άι στην ντομάτα και αμέ κύριε. Είναι τα που παρατηράσεις που είναι και σου ρε πάνω μαλλά. Να βρω τα ευρώ κύριε Ρίκο. Άντε να βρω. Να βρω τα ευρώ μάνα μου. Μισό λεπτό. Πού να τα ευρώ ρε κυκίτσα τώρα. Ρε μαμά, προχτές επίες Αθήνα. Εντάξει, σου έμειναν ευρώ. Εμείνα μου. Α, τη δώσ' μου. Εμείνα μου τρία και πιάσε μου τα οκύρι σου. Φούρε μαμά, φακάς μου. Ακού να σου πω, μην μου ξαναπείς φακάς μου, γιατί φακώ σου την που πάνω, α. Εμπαντρεμένη κοπέλα, μητέρα. Σοβαρά. Και με ποιον. Ένα κατάλαβα το υπονοούμενο, μητέρα. Θέλεις να σου το κάνω κουτσά καθαρισμένα για να το καταλάβεις. Άντε ρε μαμά, σταμάτα. Όχι, αν δεν το κατάλαβε, να του το εξηγήσω να καταλάβει. Εξήγα μου. Λοιπόν, άκου να σου πω. Μια κοπέλα παντρεμένη, ευρώ γυρεύει που τον άντρα της και όχι που τη μάνα της. Αλλά μάνα μου πόθε να τα έβρει τα ευρώ ο άντρας της αφού όλη μέρα είναι απλούμενος μέσα στα κρεβάτια και πας στους καναπέδες. Πόθε να έβρει τα ευρώ. Το λοιπόν. Με λοιπόν, με ξελοιπόν. Επαντρεύτηκες τη, να τη συντηρείς. Άντε ρε μαμά, σταμάτα και σαν να τσο ακούω τον παπά μου. Συγγνώμη κυκίτσα μου, αλλά λαλούμε και λαλούμε για τον παπά σου, αλλά έχει δίκιο πάνω σε τούτο. Οκ, κυκίτσα μου, πάμε. Όχι να μου θυμώνεσαι κύριε Σοφρόνια, μα να ακούεις την αλήθεια. Και εσύ κυρία κυκίτσα, συγκεντρώθου και φέρ τον νου σου. Άκου, έτσι να ζούμε μια ζωή να σας συντηρούμε. Επαντρευτήκετε να αναλάβετε τις ευθύνες σας. Αύριο μεθαύριο θα γάμετε μωρά. Τι θα γεννεί, θα κάθεστε άνεργοι να περιμένετε που τον Ρίκο να σας ταΐζει. Ξέρετε πόσο χρόνο είναι ο Ρίκος, πόσο δεν αντέξει. Όχι μητέρα, θέλουμε και να μας ταΐζει, εντάξει. Θα δουλέψουμε και θα ζήσουμε. Να το δω και να μην το πιστέψω. Άντε ρε μαμά, σταμάτα. Αν σου λέει όσο χρόνο ότι είναι να δουλέψουμε, να δουλέψουμε. Ναι. Που την οχνιάραν του, ένε πιε να φέρει ψουμί κόρη και μην ενίστικο και να μου πεις εσύ ότι να δουλέψει. Το λοιπόν, δεν σου επιτρέπω να με ξαναπείς οχνιάρι. Επιτρέπεις μου ξύ, επιτρέπεις μου ο κάτε τραγώσα κουμπάρε. Ο άνθρωπος οχνιάρης δεν κάνει χαίρι ποτέ στη ζωή του. Άντε ρε μαμά, σταμάτα. Όχι, άφησε την να τα πει, άφησε την να τα πει, διότι ποτέ δεν συμπάθησε με. Αλλά μην μου ξαναπείς να έρθω κάτω, α. Μην μου ξαναπείς να έρθω κάτω. Διάδρομο και τα σκότεινα και έχασα και το μαυρογέρεμον το σκουλαρίτσι μου. Ποιον περιπέζεις κυρία Βαθούλα. Ποιο σκουλαρίτσι κυρία Βαθούλα. Κατάντησες αηδία να κρυφακούς κυρία Βαθούλα, ξέρεις το. Αηδία είσαι και φαίνεσαι ρε μαλίτσι. Μαλουρόσιλε. Το λοιπόν. Πρόσεξε πολλά καλά κυρία Βαθούλα. Πώς μιλάς στον άντρα μου, εντάξει. Δύο ρε σπίνο. Εσένα και λορκάζω σε μεστές γενέτσες, ξέρεις το. Εμένα λορκάζεις με.
Πρόσεξε πολλά καλά βαθούλα να με σου διχτώ και να βουράξω να φακούτα από σου στον κόλο σου και να φορεί και πίσω σου. Είναι κατάλαβα κυρία Πέπα. Πρώτα δεν πεις μας μηνύματα και χαπάρκα, να ακόμαστε να σου καθαρίζουμε και τώρα προκόμαστε να μας βάλει τον μπρος, α? Όχι ανάδοξε μου τώρα, α? Ανάδοξε μου. Όχι είναι εμένα που με ανάδοξε. Κορή, ποιον περιπέζεις αφού φορείς τα σκουλαρίτσια σου. Ποιο σκουλαρίτσι σου έπαιζε, α? Ναι, βαθούλα, ποιο σκουλαρίτσι σου έπαιζε. Σφίχτω να δούμε να μπουν να μας πεις. Η βαθούλα είναι και ανάγκη να σφίχτει, εντάξει, γιατί ψέματα έλαλη. Έτσι, το τέριν του τούτου έπεσε μου, εντάξει. Άντε, σκοπάτε να με βοηθήσετε μέχρι μου το εύρω με. Τι πίστευτο, το τζαμέ. Έτσι. Εβοβώσετε, α, εβοβώσετε, α, εβοβώσετε. Είναι Αντωνάκη μου, βόβωσες μάνα μου. Πόλα, it's you. Εγώ είμαι κύριε Κάτω, η Πόλα Αντωνάκη Κάτω. Άντε ρε Πολίτς, άντε ρε Πολίτς. Αρέσκω σου Αντωνάκη μου. Όχι μόνο να αρέσκει μου Πολίτς, γλυφώ και τα μουστάκια μου μάνα μου. Γλυφώ και τα μουστάκια μου κυρία Κάτω. Αρέσκω σου, κύριε Κάτω. Αρέσκεις μου, κυρία Κάτω. Καλό μου αρέσκει. Αρέσκεις, μα... Αλλά ως δαμέ και μη παρέκει, κυρία Κάτω. Ως δαμέ και μη παρέκει. Τι λέεις, κύριε Κάτω. Ακόμα 13 κιλά έχασα. Περίμενε να δεις. Να δεις τι θα μπορεί να γίνει. Πολίτσα, ούτε δράμιν παρακάτω. Ούτε δράμιν παρακάτω, πολίτσα. Ούτε δράμιν παρακάτω. Δεν γίνω πως την κούλα, κύριε Κάτω. Εγώ δεν πρόκειται να σταματήσω. Ποια κούλα, ρε Πολίτσα, ποια κούλα να μας θυμηθήκες πάλι. Μα να μου λέγεις εμένα ποια κούλα. Κι είναι που σε έπιασα επαυτοφόρο. Κούλα επαυτοφόρο. Μα την κούλα, ρε Πολίτσα, για όνομα του Θεού, μάνα μου. Προθυμοποιήθηκε η κοπέλα να μου κάνει λίγο μαζάκι, ότι μου είχα τσιψίξει, να με ανακουφίσει, καταλάβες. Να μου τα να σου κάνει η κοπέλα, Αντωνάκη. Έλα να σμίξουμε τα δυο, φιλιά δροσάτα να σου δυο. Έλα και σου νύτα να μου, να μη με κλαίει μάνα μου. Να σου πω, στην κόλλα να πάει να σου δώσει φιλιά που σε ανακουφίζει κιόλας. Έλα να σμίξουμε τα δυο, φιλιά δροσάτα να σου δυο. Έλα και σου νύτα να μου, να μη με κλαίει μάνα μου. Μα να μην δεις ότι εξήγασα, Αντωνάκη, την κούλα! Εβολίτσα! Εγώ εσένα αγαπώ κι όλες του κόσμου τις χαρές τις έχω. Ναι, αλλά εγώ δεν τις έχω, γι' αυτό ξού μου δάμε! Εβολίτσα! Όλα μου λάλησε με ένα ξού, άκουσες! Όλα μου λάλησε με ένα ξού! Άντε να δω! Αντωνάκη! Αντωνάκη, βεβαίως. Αντωνάκη Γκάτον Τζούνιορ. Δεν έχω αντίρρηση να το βγάλουμε έτσι, Εβολίτσα. Το μωρό! Το μωρό! Για το μωρό καλό ποιο! Αντωνάκη για τον Τζούνιορ, είπα πριν τέλειωσε τούτο! Αντωνάκη το μωρό, λαλό σου, δεν είναι καλά το μωρό! Ποιο μωρό ρε Μονίτσα, ποιο μωρό, ποια χαρά είναι! Κάτσε να το κάνουμε πρώτα! Αντωνάκη, φύγε μου πάνω μου τώρα, ο Σοφρονάκης! Ο Σοφρονάκης μου, νιώθω ότι είναι καλά το μωρό! Ο άγγελος μου δεν είναι καλά! Τέλος να είμαι καλά ρε κουμπάρε, α! Τέλος να είμαι καλά! Ηρέμησε ρε κουμπάρε, λαλό σου, ηρέμησε γιέ μου, για όνομα του Θεού! Τέλος να ηρεμήσω ρε κουμπάρε τώρα, πώς να ηρεμήσω! Ναι, αλλά αγάπη μου, μπορούμε εμείς να ηρεμήσουμε, please! Είχαμε τον Αρτεμάκη που επήρε τα πριν λίγο επειδή τηλεφώνησε τον κόμενο εμείς μου, δεν μπορεί να τον δει και πει να την έβρει. Ένας έχουμε και σένα τώρα με την Κικίτσα, ναι, λέως. Είναι με την Κικίτσα το πρόβλημα μου, Σόδια. Σοβαρά? Και ποιος είναι το πρόβλημα σου, εγώ? Ρίκος Μαπούρος και Πέπα Μαπούρου, Σόδια μου. Αυτό είναι το πρόβλημα του ανθρώπου. Καλά να πάθεις. Ήξερες ότι παπάς της είναι ο Ρίκος και μάνα της είναι η Πέπα.
Ναι, σωτιά μου, ήξερα το, αλλά λύσα αφού αγαπιούμαστε, να σφιχτούμε να περάσουμε. Με την αγάπη μπορείς τα ούλα, αλλά μάνα μου, τούτη ευκάλαν και το τσινίν και το παλούτσιν. Μήπως το ευκάλα και εσύ, σοφρονάκι μου. Εγώ? Ναι, εσύ. Διότι που τη στιγμή που δέχεσαι να σε ταΐζουν και να σε ποτίζουν και να σου δίνουν και ποντάρι άλλια μες την πούγκα, διάς τους δικαιώματα, αγάπη μου. Άντε ρε σωτιά, άντε ρε σωτιά, κόψε τώρα, κόψε το. Ένα λεπτό φίλε μου, ένα λεπτό φίλε μου και κουμπάρε μου, αγαπούς εκτιμώσει, αλλά να με έχει δίκιο η σωτιά, έχει απόλυτο δίκιο η σωτιά, ένα μόνο σου κάνω. Τι απόλυτο δίκιο είναι, ρε. Πότε μου έδωγα ρε άλλια μες την πούγκα. Ένα λεπτό, ένα λεπτό. Διούν τις κικίτσες. Ο να ψουμνήσει, ο να κάνει το ένα, να κάνει το άλλο. Μα τι τις διούν ρε σωτιά. Α, όχι τι τις διούν. Διούν τις, ο ξέν τις διούν. Ψιλοπράματα. Μάλιστα, εδώ είμαστε. Εφόσον τις διούν, αγάπη μου, έχουν δικαιώματα. Και εφόσον έχουν δικαιώματα, κάποια στιγμή θα σας το φαρτσίσουν κιόλας. Να μην συμφωνώ, α. Συμφωνώ απόλυτα, έχω πάρει μου, αλλά συμφωνώ. Έχετε δίκιο. Εφάτσισε μου το η Πέπ. Αγάπη μου. Έκανα μάστερ εγώ, αγάπη μου, μάστερ. Στα ζευκάρκα σου, στα πεθερικά, έκανα μάστερ. Ναι, αγάπη μου όμως, αλλά δεν βρίσκεις κανένα πλάμα να παντρευτείς και να ζευκαρώσεις. Προβλέπεται να μείνεις εσύ μόνο με το μάστερ. Τι λες, ρε μπάτσο. Όχι, τι λαλώ, εγώ έχω δίκιο να πω τώρα σωτήρα, δεν πάρ' το νου σου να δουλέψει, γιατί... Για μέσα, ένα λεπτό. Παρακαλώ. Ναι. Ναι. Εδώ με. Ναι, ναι, ναι. Εντάξει, ας το πω. Οκ, πάρ. Η κυρία Αναστάζια θέλει να πάει πάνω κάτι σε θέλετε. Αχ, τέλεια, τέλεια. Πολλά καλά. Διότι η αλήθεια είναι ότι άκρυψα και βακούμε σας. Άντε, γεια. Τι θα κάνω ρε φίλε, πέ μου τι θα κάνω. Το λοιπόν κουμπάρ μου σοφρόνι φίλε αγαπημένε, άκου να δεις. Θα σου το πω για τελευταία φορά και άνοιξε τα αυτιά σου να με ακούσεις και δεν θα σου το ξαναπώ. Α. Σηκώνε σε πάση και διάσε εξετάσει για αστυνομικό. Περνά αστυνομικό ωραίο και όμορφο και να πέφτει τα κατά κατά ο μισθό σου δομινιάτικο και θα ζει ανεξάρτητο και μπορούν να τα άλλα. Το λοιπόν κουμπάρε μου, Γιάννη, φίλε μου, θα σου το πω για τελευταία φορά. Πάρε το για την αστυνομία, ρε, μην μπορώ να μιλήσω για την αστυνομία, ρε. Γιατί τι είσαι αστυνομία, ρε, μια χαρά πλάνη μάτα, εγώ τι έχω δηλαδή, εγώ τι είμαι εδώ, τι είμαι εγώ δηλαδή. Δεν μπορώ, ρε, κουμπάρε, έχω τραύματα, έχω πολλά τραύματα, ρε. Μα τα τραύματα έχει γι' αυτό για την αστυνομία. Τραύματα λοιπόν, το λοιπόν, δεν μπορώ δηλαδή, γιατί έχει που κοντρώπουμε τόσο αγώ για την αστυνομία. Όχι για τι μεταθέσει, όχι για τι προσλήψει, όχι για τις, τα γλυψίματα που ζει ποτέ αστυνομία σαν την αστυνομία, να είναι σου. Το λοιπόν. Δεν θέλω να ξανακούσω κουβέντα για την αστυνομία, δεν θέλω. Λαλό του όμορφου εγώ θα τηλεφωνήσω της αστυνομίας. Πιάσ' τους, λαλί μου. Πιάνω τους, λαλό τους, κύριε. Πίσω από το σπίτι μας έχει δύο και μάχονται με τα χασίσια. Λαλί μου, πού το ξέρεις, κυρία. Λαλό του, αφού κάθε πρωί πάω και βρίσκονται σύριγγες χαμέ. Είδες τους, λαλί μου, με τα μάτια σου ότι κρατούν τα με τα χέρια τους τις σύριγγες. Πάρα μου, λαλό του, σκοτεινά πιστούρν, εγώ και ξέρω, μες τα αυτοκίνητο χωσμένοι γίνει. Ελάτε να δείτε. Εντάξει, λαλί μου, σε έναν τέταρτο να είμαστε κοντά. Καστερό, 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 τίποτε. Σε έναν τέταρτο ξαναπιάνω τους. Λαλί μου, άνθρωπος, έρχομαστε, λαλί μου, αστυνομία, σε έναν λεπτό. Εντάξει, λαλό του. Στο λεπτό όμως, τσίνι, εξεκίνησαν τα αυτοκίνητα και φύγασαν. Έρχεται και η αστυνομία, μα πούν τους, κυρία, λαλί μου. Συγγνώμη, κύριε, λαλό του. Είχα δουλειά τα πλάσματα. Είπα τους μείνετε και περιμένετε την αστυνομία να λεβιάζονταν. Και είπα μου αύριο την ίδια ώρα να φέρετε ραντεβού να μην σας καστερού. Έχεις χάσει, κόρη Βαθούλα, έχεις χάσει. Και σου έχεις χάσει. Πως είσαι το γαμπρονέστο και τρώει και πίνει μούχτη και με δουλειά πάει με πού πότε. Τελικά, τελικά, κρυφά πεις, κυρία Βαθούλα. Η Βαθούλα δεν έχει ανάγκη να κρυφακούσει για να καταλάβει κάποιον, εντάξει. Ως γεγονός. Εγώ που γίνει την ημέρα που τον πρωτοείδα που κατάλαβα είναι τα πλασμαν είναι. Καθάρισα σου κάτω από την είσοδο και μπέκεν της πόρτα και μόλις τον είδα κατάλαβα. Αχαϊρεύτης, εντάξει. Ενώ η κόρη σου έχει νεύρο. Η κόρη σου κάνει για δουλειά. Φαίνεται μες στα μάτια της. Ενώ ο γαμπρός σου όμως πον το πρόβλημα. Και είναι ότι πιάσει θα το ξαπολά. Θα πιάνει την μια δουλειά θα την ξαπολά. Θα πιάνει την άλλη δεν θα καταφέρει τίποτε. Ναι, μου, δεν μου λάλλεις έτσι πράγμα, κόρη Βαθούλα. Μητσής, κόρη, πέρκει πήξει ο νους του. Να πήξει, πρέπει να έχεις για να πήξει. Πώς θέλει να πάρει, που τον τζίρεν ή που την μάνα. Βαθούλα. Θέλω να πω. Να με θέλεις. Καλά. Δείξαμε τους συμπεθέρους σου, α.
Πέμου, βάρτο σέρι στο έτσι στην καρδιά και πέμου. Έχεις τον κάτω και την κάτενα για κοψονούριες. Όχι, δεν τους έχω, αλλά είναι που τη δουλειά σου να λάλεις έτσι πράγμα, εντάξει. Μάνα μου, για να καταλάβεις αν εσύνουν ο άλλος, εν που τη κελέν του, άμα της κελέν μυάλι, ή άμα της κελέν που κοφκετσίσια που πίσω, και εν καμνήν την τούμπαν, σαν την κελέν του ρίκου να πούμε. Βασούλα! Κατάλαβες, κυρία Πέπα, κατάλαβες. Ακόμα λίγο, να μας φακούν και την πόρτα να τους δώκουμε μπαμπακούν και σπίρτο. Όχι, μάνα μου, πού σε ύβρα, πού σε ύβρα. Εγώ πού σε ύβρα και κατασκοτώνεις με. Κουδούνι! Όχι, δεν μπορώ, κουράστηκα, κουράστηκα. Κουράστηκες, ναι, εγώ σιδερώνω. Κι εγώ πιερώνω, βαθούλα. Άτε να δω. Χαιρετήσω με συμπεθερά Λιβανέζικο για το δόντι μας. Να κόπτες τίποτε από τον Λίβανο, κύριε. Γεια σου, Βαθούλα. Αφού μου τέτοιτε φέρνει. Εφέρε και εσύ. Τούτο σας έλειψε να σας φέρνουμε και γλυκιστικά. Πέπα, να πάω κάτω, να κάνω τους διαδρόμους στις σκάλες, εντάξει. Και δε, τσακάρε εκείνον που σου είπα και να καταλάβεις. Να μπορώ, Θόρη, συμπεθερά. Είναι που Θωρή, Αντωνάκη. Τα μαλλιά μου, Θωρή. Αρέσα σου, συμπεθερά. Ναι, πολλά ωραία, πολλά ωραία. Πόσο σδά. Η κυρία επιθύμησε τον μωρό της, ήρθαμε να το δω. Όχι, δεν επιθύμησα. Απλώς νιώθω ότι δεν είμαι καλά και πιέμαι πάνω και δεν είναι κανένας. Πού επίασαι. Ξέρω, ξέρω. Αν πάει και πιέ δουλειά. Δουλειά. Μα είναι τα δουλειά. Εσείς να μου πείτε. Αν πάει και πιέ να βρει κανένα δουλειά, νοξά. Είπαμε γκορούδες παπούτσι που τον τόπο σου για σε και μπαλωμένο, αλλά
τελικά. Άτε ρε Αναστασία, με έγινε σε υπερβολική αγάπη μου. Άτε, παντρεύτου τον, κάνουμε το χατήρι να τελειώνουμε. Σωτία, πες μου ότι ψήφισες ναι στο δημοψήφισμα. Καθόλου, όχι που ψήφισα. Χαλόου στο δικό μου. Ναι, αγάπη μου, κατάλαβα. Χα, δηλαδή ψήφισες να μην παντρευτώ στο χωριό. Ναι, παιδί μου, αλλά αφού άλλος επιμένει, να χάσουμε τώρα το δάσος για το δέντρο. Ποιο δάσος? Της αθαλάσσας. Μην αρχίσεις τα πέρες, Σωτία. Άντε, κυρία Αναστασία μου, παντρεύτε να τελειώνουμε. Και να το αντέξεις και εσύ, και να το αντέξουμε και εμείς. Λοιπόν, να σας πω εγώ το πρόβλημα. Σιωπήν και κοιτσέσαι. Ρε Μέρη, άντε, Μέρη, πέ μου εσύ. Έβρε πρώτη κουμέρα. Ακούετε τι? Ακούετε τι? Εκβιάζει με. Τι θα κάνω εγώ, τι θα κάνω? Εγώ εδήλωσα το. Κουμέρα σε χορτό δεν μπαίνω. Τι κάνεις ρε κυρία Κάμη, τάρας. Κάνε τάρας την τρόπον να μου πει θέλα. Αμάν, πλακώσαν τα χωριά. Τι γίνεται? Σε τι μας ώρα τον να που γίνεται. Μα ποιος? Τούτος που το κρεβάτι. Συγγνώμη. Χαλόου, τι είναι τούτο? Κρεβάτι για δύο, κυρία μου. Άντε ρε κύριε που να μας πεις τώρα ότι είναι κρεβάτι για δύο. Θεωρούμε το ότι είναι κρεβάτι για δύο, αλλά ποιος σας είπε να το φέρετε? Ο κύριος Σοκράτης. Τι? Χαλόου, είναι το δικό μου ιστιτούτο. Χαλόου. Μωρό μου, έφεραν το κρεβάτι. Σοκράτη, τι είναι τούτο? Το κρεβάτι μας, αγάπη μου. Ποιο κρεβάτι μας? Που θα ράψουμε στο γάμο. Θα ράψουμε, είπε κορού μας. Θα ράψουμε κρεβάτι, είπε. Σοκράτη, είσαι πολλά μεγάλος χωριάτος. Χωριάτος με περικεφαλέ. Ναι, αγάπη μου γλυκιά, αλλά δεν βρίσκεσαι κανένα πλάσμα να παντρευτείς και να αγκαστρωθείς. Όχι ρε, sorry ρε παιδιά. Αγκαστρώθηκα μια φορά. Κυρίες, κύριε, ορίστε τις πατάτες βιολογικές. Τάτι, έχουμε πατάτες βιολογικές. Έχουμε πατάτες βιολογικές. Δεν έγινε σε γλώσσα μου. Πώς θα αντέξω. Θα παραγωγήσω. Κάμε μια δάρε. Το καζανί, κύριε Ίκο, το καζανί που τον γιώνο που ιδρύθηκε είναι μέσα σε μια μπουτσάντοπο μέσα στην Κύπρο. Πειραχτήκαν τα δόκια του. Πειραχτήκαν τα δόκια για λεπτά τα φάω, ρε. Έτσι, εδώ και πάμε, μιλάμε που θα δει μια μπουτσάντοπο μέσα στην Κύπρο. Κουράτε να βουρήσουμε, φωνάζουν οι γειτόνι. Κάποιος καυκάς εκείνη και μπουκάτο στον μπαλκόνι. Χανεί η μάνα το παιδί και το παιδί τον κύρι. Κι αφήτησε ο φίλος της αφού το παρατήρει. Την κόμενα του τέταρτου μαλώνει με την πέπα. Κι ο Ρίκος την Αστάζια φουρά την ούλη μέρα. Κουράτε να βουρήσετε, ελάτε να τους δείτε. Κι ενώ πως τους γειτόνους σας με τους κατηγορείτε.